Γεια σας, είμαι ο Γαλάτης και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς θα κάνουμε update, πώς θα αναβαθμίζουμε τον περιηγητή μας, τον browser μας, τον internet browser μας. Αν δεν έχετε οποιοδήποτε άλλο browser, κανονικά όταν έχετε Windows θα πρέπει να έχετε τον Internet Explorer, που θα τον καταλάβετε από αυτό το εικονίδιο εδώ που βλέπετε εδώ, το mouse μου που το βάζω εδώ. Αυτός είναι ο Internet Explorer. Ο Internet Explorer μπορεί να μην είναι αναβαθμισμένος. Κανονικά θα πρέπει να αναβαθμίζεται και αυτός μέσω του Windows Update. Αλλά μιας και αυτός είναι ένας περιηγητής του διαδικτύου, ο οποίος εντωμεταξύ αν πάτε και δείτε όλα τα προγράμματα συμπεριλαμβανομένου και των περιηγητών έχουν αυτό εδώ που κάτι παρόμοιο τέλος πάντων που μπαίνεις μέσα για να κάνεις τις ρυθμίσεις σου. Και μπορείτε να πάτε εδώ About Internet Explorer ή περί του Internet Explorer αν είναι στα ελληνικά, κάτι τέτοιο θα δείχνει και θα σας πει εδώ ότι είναι το version τάδε και ξέρω εγώ. Αν δεν είναι αυτό το version, τότε σημαίνει ότι ο περιηγητής σας δεν είναι Internet Explorer 11 και να σας δείξει αυτό, σημαίνει ότι ο περιηγητής σας δεν είναι up to date, δεν είναι αναβαθμισμένο στην τελευταία έκδοση, στο τελευταίο version. Και όπως βλέπετε εδώ κανονικά υπάρχει αυτό το tick, το οποίο tick είναι για να σας δείξει αν αυτό εδώ λέει να κάνω αυτόματα τις αναβαθμίσεις. Κανονικά όπως βλέπετε θα έπρεπε να είναι αναβαθμισμένο. Τώρα αν δεν είναι αναβαθμισμένο κάτι άλλο πάει κάτι άλλο πάει στραβά με τον υπολογιστή σας. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση έχουμε εναλλακτικές. Έχουμε να κάνουμε εναλλακτικά σενάρια, εναλλακτικά πράγματα. Το πρώτο σενάριο είναι ότι μπορούμε να βάλουμε τον Chrome, έναν άλλον περιηγητή, το οποίο δεν είναι της Microsoft. Ο περιηγητής ο Chrome είναι αυτός εδώ, θα τον αναγνωρίσετε από αυτό το εικονίδιο και είναι της Google και είναι πολύ πιο δημοφιλής πλέον από τον Internet Explorer. Ο Internet Explorer είναι ο λιγότερο δημοφιλής, παιδιά, και η Microsoft η ίδια θα τον αλλάξει στο νέο version των Windows, θα σταματήσει να βγάζει τον Internet Explorer και θα τον ονομάσει, αν θυμάμαι καλά, Spartan και θα κάνει κάτι εντελώς καινούριο από την αρχή. Αλλά αν θέλετε τέλος πάντων και αυτή τη φορά έχετε μόνο τον Internet Explorer, μπορείτε να κατεβάσετε τον Chrome αν δεν τον έχετε. Αν τον έχετε θα έχετε κάπου στον υπολογιστή σας αυτό το εικονίδιο. Και είναι ο Chrome. Τώρα τον Chrome για να μπορέσετε εσείς να πάτε να τον αναβαθμίσετε, κανονικά και αυτός αναβαθμίζεται αυτόματα. Αν σε κάποια περίπτωση που δεν είναι αναβαθμισμένος αυτόματα και σας κάνει πρόβλημα με κάποια ιστοσελίδα, παραδείγματος χάρη με την ιστοσελίδα της Τράπεζας Κύπρου τώρα που με τους λογαριασμούς οι οποίοι άλλαξε και θέλει τις τελευταίες εκδόσεις των browser, των περιηγητών διαδικτύου, τότε να πάτε εδώ και κανονικά εδώ θα έχει ένα setting για κάτι που να σας λέει κάντε αναβάθμιση. Update now. Αν δεν το έχει, μάλλον είναι αναβαθμισμένο. Για να δούμε αν είναι αναβαθμισμένο, μπορούμε να πάμε εδώ που λέει About Google Chrome. Βλέπετε παρόμοιο με το προηγούμενο. About Google Chrome και θα σας πει εδώ. Και εδώ μου λέει ότι είναι εγώ έχω το version, έχω την έκδοση 40, 0, 22, 14, ξέρω εγώ. Google Chrome is up to date. Είναι αναβαθμισμένο και είναι up to date. Τέλος πάντων είναι αναβαθμισμένο μέχρι σήμερα. Αν στην περίπτωση που δεν έχετε Google Chrome, τότε μπορείτε να τον εγκαταστήσετε πολύ εύκολα. Κανονικά με το κομπιούτερ σας, με τον υπολογιστή σας, έρχεται οπωσδήποτε, επειδή είναι μέρος των Windows ας το πούμε, το βάζει Microsoft, ο Internet Explorer. Τότε θα πάτε στο Internet Explorer, θα πάτε εδώ που βάζουμε τη σελίδα και θα γράψετε www.google.com. Αφού κάνετε, είδατε ότι εδώ στα αριστερά μου έχει βγάλει εμένα να κάνω install τον Google Chrome. Κανονικά σας το βγάζει εδώ. Αν δεν σας το βγάλει εκεί, τότε αν σας το βγάλει θα πατήσετε εδώ. Έτσι. Και θα σας πει εκεί. Μπορείτε να τον πάρετε. Έτσι. Και θα τον πάρουμε εδώ, Get Google Chrome. Και θα του πούμε εδώ, ναι, αποδοχή, accept and install. Από εκεί και πέρα ακολουθούμε τα βήματα.
τα οποία βήματα είναι ναι, επόμενο και θα το κάνει όλο αυτόματο, έτσι. Εγώ δεν το έχω ακολουθήσει. Για να σας δείξω το δεύτερο τρόπο. Αν δεν πατήσετε εκεί, αν δεν σας βγάλει εδώ, μπορείτε να γράψετε εδώ με Google Chrome Download. Και αν πατήσουμε Enter θα δούμε ότι έχει τα πρώτα δύο αποτελέσματα. Βλέπετε google.com install Google Chrome, εγκατάσταση του Google Chrome. Ή και το από κάτω κάτι παρόμοιο είναι. Αλλά εδώ το βλέπουμε ότι μας αφήνει να πατήσουμε και απάνω, το πατάμε. Και εδώ κατέβασε τώρα και μου λέει εδώ να το κάνω σαν default browser. Ναι, το κάνω σαν default browser, accept and install και θα κάνει τη διαδικασία, θα ανεβάσει αυτό το πράγμα και θα μας το βάλει στον υπολογιστή μας την τελευταία έκδοση του Chrome και μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα που θέλετε, π.χ. την Τράπεζα Κύπρου, με αυτό τον browser, με αυτό τον περιηγητή διαδικτύου και καθαρίσατε. Στην περίπτωση που ούτε και έτσι μπορείτε, δεν τα βρήκετε, δεν βρήκετε το Chrome, μπορείτε να πάτε στον Internet Explorer εδώ, έτσι, να ανοίξετε ένα νέο παράθυρο. Αυτή τη φορά θα το κάνω μέσα από το MSN, επειδή είναι το default, είναι αυτό που έρχεται κανονικά, αν δεν κάνουμε κάποια αλλαγή. Και θα γράψουμε εδώ Firefox, ο οποίος είναι ένας άλλος περιηγητής, ο οποίος είναι και αυτός πολύ διάσημος. Και βλέπουμε ότι τα πρώτα αποτελέσματα είναι Download Firefox εδώ. Θα πατήσουμε πάνω σε αυτό που είναι εδώ, το πρώτο, και να, κάτι παρόμοιο, free download, δωρεάν εγκατάσταση, δωρεάν κατέβασμα. Και αφού πατήσουμε εκεί θα μας βάλει αυτό εδώ κάτω, έτσι, το βλέπετε. Και αυτό μου λέει είναι αν θέλω να το τρέξω ή αν θέλω να κάνω σε αυτό. Εμείς θα το πατήσουμε, θέλουμε να το τρέξουμε, θέλουμε να τρέξουμε, έτσι. Και θα μας βάλει αυτό εδώ κανονικά και θα του πούμε ναι, θέλω να συνεχίσω να το κάνω. Και εδώ βλέπετε, επειδή εγώ τον έχω ήδη τον Firefox, μου γράφει να τον αναβαθμίσω, που σημαίνει και εμένα δεν ήταν αναβαθμισμένο. Αν δεν τον είχα θα μου έλεγε να τον εγκαταστήσω, όχι να τον αναβαθμίσω. Και τώρα θα τον κάνω αναβάθμιση εγώ προσωπικά, εσείς θα τον κάνετε εγκατάσταση, θα κάνει κάτι τέτοιο και όταν τελειώσει αυτή η διαδικασία και θα πατήσετε αυτά που πρέπει να πατήσετε, το επόμενο και το τέλειωσε, θα έχετε και εκεί τον Firefox. Το περιμένουμε να δούμε ακριβώς τι θα γίνει. Και μας έχει βάλει στο Firefox. Όταν μπει στο Firefox θα μας ρωτήσει αν θέλουμε να το χρησιμοποιούμε πάντα αυτό και αν θέλουμε να το χρησιμοποιούμε σαν τον επίσημο περιηγητή διαδικτύου. Μπορείτε να του πείτε ναι αν θέλετε αυτό ή όχι και να πάτε και εγώ θα του πω ναι προς το παρόν, έτσι, και βλέπετε ότι μπορούμε να το αλλάξουμε εδώ, ναι, Firefox. Ωραία. Λοιπόν, και μετά όμορφα ωραία μπορείτε να πάτε στο Bank of Cyprus.com και να πάτε να ανοίξετε, να βάλετε εδώ τους κωδικούς σας εκεί όπως το κάνω εγώ και θα είναι μια χαρά και θα μπείτε και δεν θα σας κάνει κανένα άλλο πρόβλημα. Επαναλαμβάνω πριν να κλείσω ότι κανονικά, οπωσδήποτε θα πρέπει να έχετε τον Internet Explorer. Αν ο Internet Explorer για κάποιο λόγο δεν γίνεται αναβάθμιση από μόνος του, που κανονικά πρέπει να γίνει, τότε μπορείτε μέσω του Internet Explorer να πάτε να κατεβάσετε είτε τον Chrome, ο οποίος είναι αυτός και θα τον καταλάβετε από αυτόν, είτε το Firefox. Αν το έχετε και δεν είναι αναβαθμισμένο είτε το ένα είτε το άλλο είτε και τα δύο, έτσι, τότε μπορείτε κάλλιστα να ακολουθήσετε τα βήματα που έχω δείξει εδώ, για να εγκαταστήσετε την τελευταία έκδοση από το διαδίκτυο, από την σελίδα του στο διαδίκτυο τέλος πάντων. Λοιπόν, ελπίζω το βίντεο μου να είναι βοηθητικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, έχω και άλλα tech videos, έχω κανάλι στο YouTube, μπορείτε να πάτε να με βρείτε στο YouTube και θα σας δείξω τώρα στην σελίδα ακριβώς την διεύθυνση που πρέπει να πάτε και αν το βλέπετε από το YouTube δείτε την περιγραφή κάτω, το description αυτού του βίντεο για περισσότερες πληροφορίες για εμένα και άλλες
πληροφορίες που μπορεί να ενδιαφέρεστε για αυτές. Ευχαριστώ, είμαι ο Γαλάτης, θα σας δω την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!